Είμαι εικόνα. Είμαι ο Πανούλης. Και είμαστε οι Youth Waivers. Και είμαστε οι Youth Waivers. Είμαι 19 χρονών και μένω στη Λάρισα. Είμαι 21 χρονών και είμαι από τη Δράμα. Είμαστε συνιδρυτές της άτυπης ομάδας νέων, Και έχουμε έδρα τη Θεσσαλονίκη. αλλά η δράση μας δεν σταματάει εκεί. Δίνουμε τη δυνατότητα σε νέους από 15 έως 30 χρονών να συμμετέχουν στις κοινότητές του μέσω τοπικών και διεθνών προγραμμάτων. Στόχος μας είναι να αυξήσουμε την περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση, να υποστηρίξουμε πρωτοβουλίες για τα ανθρώπινα και κοινωνικά δικαιώματα, να προωθήσουμε την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση και την ενεργό συμμετοχή των πολιτών στα κοινά. Στις αγροτικές περιοχές υπάρχει λιγότερη πρόσβαση σε πόρους και στήριξη από φορείς για τη συμμετοχή των νέων. Αντιμετωπίζουμε επίσης δυσκολίες στην κινητοποίηση και στην ενίσχυση μιας σταθερής εθελοντικής βάσης λόγω οικονομικών, γεωγραφικών και οικονομικών εμποδίων. Αντίθετα, στις αστικές περιοχές υπάρχουν πιο εδρωμένα δίκτυα με περισσότερη πρόσβαση σε χώρους και υποστήριξη από τους φορείς. Αναγέννηση του χώρου σημαίνει αναζωογόνηση και μεράκι για δημιουργία. Πιο βιώσιμων και ελκυστικών, χωρίς αποκλεισμούς, χώρους για τους νέους. Περιλαμβάνει όχι μόνο φυσικές βελτιώσεις για το περιβάλλον, αλλά και την ενίσχυση της αίσθησης της κοινότητας και του ανήκει. Στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε χώρους όπου οι νέοι μπορούν να εκφραστούν, να αναπτύξουν τις δεξιότητές τους και να συμβάλλουν στην κοινωνία.